Αεράκια SSS και λαμπερός ήλιος. Και για να μιλήσω ειλικρινά, όλη η κατάθλιψη που είχα κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων και άλλων απολειών ζωής, η μουσική σας και η ουσία της ύπαρξής σας με βοήθησαν να γιατρέψω τις πληγές που έχουν ήδη γίνει ούλες. Την πρώτη φορά που άκουσα τη μουσική σας ήταν σαν ένα ξόρκι που με μάγεψε. Η φωνή σας και κάθε στίχος γίνονται επικίνδυνες μελωδίες που διατρέχουν τα αιμοφόρα αγγεία και παράγουν μαγική ζάχαρη, ζάχαρη που αλλάζει τον τρόπο που βλέπετε τη ζωή με ένα χαρούμενο και ενεργητικό τρόπο. Σκοτάδι και φως προβάλλεται στην προσωπικότητά σας και οι δύο συνδέσμοι σχηματίζουν έναν ανεμοστρόβιλο παλιών παθών, πάθη εντονού κόκκινου αίματος. Ανάμεσα σε θλιβερά και κρύα ηλιοβασιλέματα ακούγονται ηχό σας, κρυφές φωνές και θλιβερά γέλια παρασύρονται από τα κύματα. 7 θάλασσες καλύπτουν τις κραυγές σας, μαγικά δάκρυα πλημμυρίζουν τις ακτές, γλυκόπικρες αυγές κάλυπταν τα συναισθήματα των πειρατών που αναζητούσαν έναν τραγουδιστή. Το τραγούδι σας έφτασε παντού, μαγεύοντας τους πάντες σε συγκεκριμένες στιγμές. Κερατές και γοργόνες άρχισαν να τραγουδούν και να χορεύουν στο ρυθμό του Ρώσου. Τυχαία μια μαγεμένη φωνή μεταμορφώθηκε σε Ρώσο γοργόνα και οι δάτινοι ανεμοστρόβιλοι σάρωσαν το σώμα του. Τα μαύρα μαλλιά του άλλαξαν σε έντονα χρώματα καθώς μια μεγάλη καταιγίδα τον παρέσυρε. Τα πτερίγια γοργόνας βοήθησαν το πέρασμα του και ανάμεσα σε μεγάλα σκοτεινά κύματα αυτά έπεσαν στις ακτές του κόλπου. Το πλοίο έφυγε και οι λυπημένοι πειρατές αποφάσισαν να αφήσουν το Ρώσο γοργόνα, ο οποίος τους είχε εμψυχώσει με το μαγικό του τραγούδι και τη γλυκιά του γοητεία. Ο Ρώσος γοργόνας μεταφέρθηκε πίσω στην Ατλαντίδα, όπου η οικογένειά του τον υποδέχτηκε με μεγάλα χειροκροτήματα επειδή αψήφισε τους κανόνες των μαγεμένων ακουστικών βασιλείων. Παρέμειναν χαρούμενοι και οι πειρατές, λυπημένοι και χαρούμενοι περίμεναν την ημέρα που θα έβλεπαν ξανά